Αν τα βρήκαμε μέντε, ναι, τα βρήκαμε και τα λέμε και καλά και περιμένετε και κομμάτια στα κοντά. Περιμένετε ωραίες δουλειές, γιατί ό,τι έχουμε βγάλει είναι ωραία δουλειά και δεν έχει ούτε να κάνει με κολοτούμπες από αυτόν ούτε από μένα. Έχουμε μεγαλώσει, είμαστε μεγάλα παιδιά και δεν είχαμε κάτι να χωρίσουμε εν τέλει. Τα βάλαμε κάτω και τα βρήκαμε. Από εδώ και πέρα είμαστε good και προχωράμε να κάνουμε καλή μουσική. Εγώ το μόνο πράγμα που δεν θέλω τώρα είναι να έχω κόντρες, να χαλάω την ηρεμία μου. Το ίδιο και ο Μέντε, πολύ αντρικά μίλησε. Είχα κάνει εγώ κάποια λάθη από τη μεριά μου, είχε κάνει και αυτός κάποια. Τελειώσανε, μεγάλα παιδιά είμαστε. Δεν έχουμε κάτι να χωρίσουμε.